να ρωτήσω όμως κάτι για εσάς που δίνετε πολλές μάχες καθημερινά. Σας παρακολουθώ. Σας παρακολουθούμε όλοι, έτσι. Και καλά να είστε, σας βλέπω έτσι με ψυχραιμία να αντιμετωπίζετε πολύ δύσκολες καταστάσεις. Δεν είναι φιλοφρόνηση τώρα αυτό. Θα ήθελα όμως, πού το βρίσκεται το σθένος πραγματικά? Δηλαδή μερικές φορές σε κάποιες είτε επιθέσεις είτε τέλος πάντων σε κάποιους διαλόγους που βρίσκεστε που είναι πολύ έντονοι, δεν ξέραμε αν θα μπορούσαμε όλοι να έχουμε το ίδιο σθένος. Είναι κάτι που σας χαρακτηρίζει έτσι πάντα, το αναπτύξατε? Νομίζω ότι το σθένος ή το κουράγιο ή την αποφασιστικότητα να συνεχίζεις το αντλείς και από την σημασία αυτού που υπηρετείς, αλλά το αντλείς και από την συλλογικότητα, το αντλείς και από τους συνανθρώπους σου. Σε ό,τι με αφορά, και σας ευχαριστώ έτσι που το ρωτάτε, το αντλώ πραγματικά και από την συλλογική συνύπαρξή μου με τους ανθρώπους που έχουμε συμπορευθεί σε αυτόν τον χώρο, αλλά το αντλώ και από τους πολίτες, οι οποίοι αποδεικνύουν ότι δεν υποχωρούν, δεν υπαναχωρούν και κυρίως δεν εξαπατώνται. Και αυτό δίνει πολύ μεγάλο κουράγιο και αναπτερώνει και εμψυχώνει. Γιατί είναι πραγματικά όχι απλώς παρήγορο, αλλά είναι πολύ πολύ ενθαρρυντικό να διαπιστώνεις ότι με όλη αυτή την προπαγάνδα, με όλες αυτές τις επιθέσεις παραπληροφόρησης και παραποίησης, οι πολίτες διατηρούν το κριτήριό τους ακέραιο, ξέρουν να διαχωρίζουν την ήρα από το στάχι, ξέρουν να αντιλαμβάνονται την αλήθεια από το ψεύδος, και θέλω να πω ότι και ο δικός σας αγώνας σε αυτήν την κατεύθυνση συνέβαλε καθοριστικά, γιατί έδωσε παράδειγμα, υπόδειγμα, αλλά και μέτρο σύγκρισης. Λοιπόν, είπαμε ότι σήμερα δεν θα έχει καμία